Γεια σου Χριστίνα, και Γεια. πάλι. Λοιπόν, Χριστίνα, σήμερα θα κάνουμε μια τεχνική η οποία λέγεται like to dislike στον νευρογλωσσικό προγραμματισμό. Ουσιαστικά, έχουμε μια κατάσταση η οποία μας είναι δυσάρεστη, δηλαδή δεν θέλουμε να τη βιώσουμε και θα την αλλάξουμε με μια κατάσταση η οποία μας είναι ευχάριστη, δηλαδή την οποία θέλουμε να τη βιώσουμε, εντάξει. Μια κατάσταση η οποία είναι ίσως και αρνητική και την οποία εμείς τη μετατρέπουμε σε θετική και σε ευχάριστη. Λοιπόν, μου είπες ότι έχεις μια κατάσταση η οποία σου είναι δυσάρεστη, δηλαδή δεν θα ήθελες να τη βιώσεις, σωστά? Σωστά. Ωραία. Δεν χρειάζεται να μου πεις ποια είναι αυτή η κατάσταση, αρκεί που την ξέρεις εσύ. Τώρα, όταν σκέφτεσαι αυτή την κατάσταση, Χριστίνα, έχεις εικόνα στο μυαλό σου? Έχω εικόνα στο Ωραία, μυαλό. κλείσε λίγο τα μάτια και θέλω να φέρεις αυτή την εικόνα στο μυαλό σου. Θέλω να μου δείξεις με το χέρι σου πού είναι η τοποθεσία αυτής της εικόνας. Μπροστά. Πού ακριβώς, δείξε μου Εδώ. ακριβώς. Είναι ακριβώς εδώ πέρα. Ναι. Ωραία. Το μέγεθος της εικόνας είναι μεγάλο, μεσαίο ή μικρό? Μεσαίο. Ωραία. Είναι για σένα κοντά αυτή η εικόνα ή μακριά? Κοντά. Είναι ασπρόμαυρη αυτή η εικόνα ή έγχρωμη? Έγχρωμη. Είναι φωτεινή ή είναι χαμηλός ο φωτισμός? Φωτεινή. Βλέπεις με τα δικά σου μάτια, βλέπεις δηλαδή τη Χριστίνα? Ναι. Ωραία. Είναι κεντραρισμένη αυτή η εικόνα ή Ναι. όχι? Το κεντράρισμα είναι σταθερό ή μεταβάλλεται? Σταθερό. Ωραία. Είναι σε κάδρο ή είναι πανοραμική? Πανοραμική. Είναι ταινία ή είναι ακίνητη? Ακίνητη, με συγχωρείτε. Είναι ταινία ή είναι ακίνητη? Ακίνητη. Ωραία. Υπάρχουν κάποιοι ήχοι που είναι σημαντικοί. Δώσε Όχι. μου. Δεν υπάρχουν κάποιοι ήχοι. Υπάρχουν κάποια συναισθήματα που είναι σημαντικά. Νιώθεις κάποια συναισθήματα? Νιώθω Δώσε μου ένα όνομα. ταραχή. Αυτό μου Ταραχή. βγαίνει. Ωραία. Κάτι άλλο. Όχι. Ωραία. Ποια είναι η τοποθεσία αυτού του συναισθήματος? Όπου νιώθεις ότι πηγάζει αυτό το συναίσθημα? Νιώθεις ότι πηγάζει από κάπου? Από μέσα μου. Από μέσα σου. Το μέγεθος του συναισθήματος είναι μεγάλο, μεσαίο ή μικρό? Μεσαίο. Ωραία. Έχει κάποιο σχήμα αυτό το συναίσθημα, κάποια Όχι. μορφή? Όχι. Η ένταση του συναισθήματος είναι μεγάλη, μεσαία ή μικρή? Μεσαία. Ωραία. Είναι σταθερό αυτό το συναίσθημα? Σταθερό. Νιώθεις ότι υπάρχει κάποια κίνηση σε αυτό το Όχι. συναίσθημα? Νιώθεις κάποια διάρκεια σε αυτό το συναίσθημα? Όχι. Νιώθεις κάποια δόνηση? Όχι. Νιώθεις κάποια πίεση? Όχι. Νιώθεις κάποια ζέστη? Νιώθεις κάποια ζέστη από αυτό το Όχι. συναίσθημα? Νιώθεις κάποιο βάρος από αυτό το συναίσθημα? Λίγο. Ωραία. Άνοιξε τα μάτια, χαλάρωσε. Σκέψου κάτι άλλο. Ναι. Ωραία. Δώσε μου λίγο εμένα το χρόνο μου. Όσο θες. Ωραία. Αυτή είναι η πρώτη μας εικόνα. Τώρα, θέλω να σκεφτείς μία κατάσταση την οποία θα ήθελες να βιώσεις. Τους αρέσει. Μμμ. Έχουμε. Έχουμε. Όταν σκέφτεσαι αυτή την κατάσταση, έχεις εικόνα στο μυαλό σου? Έχω. Ωραία. Κλείσε τα μάτια λοιπόν και θέλω να φέρεις αυτή την εικόνα στο μυαλό σου. Εντάξει. Ναι. Θέλω να μου δείξεις με το χέρι σου ποια είναι η τοποθεσία αυτής της εικόνας. Εδώ. Εδώ πέρα. Ναι. Ωραία. Το μέγεθος της εικόνας είναι μεγάλο, μεσαίο ή μικρό? Μεγάλο. Ωραία. Είναι για σένα κοντά αυτή η εικόνα ή μακριά? Κοντά. Είναι ασπρόμαυρη αυτή η εικόνα ή έγχρωμη? Είναι ασπρόμαυρη. Έγχρωμη. Είναι έγχρωμη. Είναι φωτεινή αυτή η εικόνα ή είναι χαμηλός ο φωτισμός? Χαμηλός φωτισμός. Βλέπεις με τα δικά σου μάτια ή Με βλέπεις τα την... δικά μου. Είναι κεντραρισμένη αυτή η εικόνα ή όχι? Ναι. Το κεντράρισμα είναι σταθερό ή μεταβάλλεται? Σταθερό. Είναι σε κάδρο ή είναι πανοραμική αυτή η εικόνα? Σε κα... Είναι σε πανοραμική. κάδρο. Είναι πανοραμική. Είναι ταινία αυτή η εικόνα ή είναι ακίνητη? Ταινία. Ωραία. Αυτή η ταινία εξελίσσεται γρήγορα, νορμάλ ή αργά? Νορμάλ. Ωραία. Υπάρχουν κάποιοι ήχοι που είναι σημαντικοί. Ακούς κάποιους ήχους? Γέλιο. Ωραία. Ακούς κάτι άλλο? Όχι. Ποια είναι η τοποθεσία, πού νιώθεις ότι πηγάζουν αυτοί οι ήχοι? Από το περιβάλλον. Από το περιβάλλον. Ποια είναι η κατεύθυνση αυτών των ήχων? Νιώθεις ότι έχουν κάποια κατεύθυνση? Κυκλική. Κυκλική. Αυτή η ήχη είναι εσωτερική ή εξωτερική? Εξωτερική. Ωραία. Είναι δυνατή αυτή η ήχη ή απαλή? Απαλή. Ωραία. Είναι γρήγορη αυτή η ήχη ή αργή? Αργή. Η οξύτητά τους είναι υψηλή, μεσαία ή χαμηλή? Είναι υψηλή ήχη, μεσαία ή μπάση? Μεσαίη. Μεσαία. Ωραία. Νιώθεις κάποια συναισθήματα που είναι σημαντικά? Δώσε μου ένα όνομα, νιώθεις κάποιο συναίσθημα? Νιώθω αρμονία. Χαρά. Αρμονία. Αρμονία και χαρά, έτσι. Ναι. Ωραία. Νιώθεις κάτι άλλο? Όχι. Ωραία. Ποια είναι η τοποθεσία αυτών των συναισθημάτων? Νιώθεις ότι πηγάζουν από κάπου? Από μέσα μου. Από μέσα σου. Ωραία. Το μέγεθος των συναισθημάτων είναι μεγάλο, μεσαίο ή μικρό? Μεσαίο. Ωραία.
Έχουν κάποιο σχήμα αυτά τα συναισθήματα, κάποια Όχι. μορφή? Όχι. Η ένταση των συναισθημάτων είναι μεγάλη, μεσαία ή μικρή? Μεσαία. Ωραία. Τα συναισθήματα αυτά είναι σταθερά ή μεταβάλλονται? Σταθερά. Ωραία. Νιώθεις κάποια κίνηση σε αυτά τα συναισθήματα? Όχι. Νιώθεις κάποια διάρκεια σε αυτά τα συναισθήματα? Όχι. Νιώθεις κάποια δόνηση σε αυτά τα συναισθήματα? Όχι. Νιώθεις κάποια πίεση? Όχι. Κάποια ζέστη? Μικρή. Μικρή, ωραία. Νιώθεις κάποιο βάρος από αυτά τα Όχι. συναισθήματα? Όχι. Ωραία. Άνοιξε τα μάτια, χαλάρωσε, καθάρισε την οθόνη. Σκέψου κάτι διαφορετικό λίγο, μέχρι να κάνω λίγο εγώ τώρα εδώ πέρα τη δουλειά μου. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε την αλλαγή ουσιαστικά, δηλαδή θα αλλάξουμε τη δυσάρεστη κατάσταση την οποία δεν θέλεις να βιώσεις και θα την αλλάξουμε μια ευχάριστη κατάσταση έτσι ώστε να γίνει ευχάριστη αυτή η κατάσταση τελικά για σένα, εντάξει. Θέλω να ξαναφέρεις την πρώτη εικόνα στο μυαλό σου της κατάστασης που δεν θέλεις να βιώσεις, εντάξει. Όταν σκέφτεσαι αυτή την εικόνα, αυτή την κατάσταση, έχεις εικόνα στο μυαλό σου? Έχω. Ωραία. Δείξτε μου ξανά με το χέρι σου το πόδι της εικόνας. Εδώ μπροστά. Θέλω να την πάρεις και να τη φέρεις εδώ και να την κλειδώσεις εδώ πέρα και κάτω τώρα. Κάτω τώρα. Οκ. Ωραία. Θέλω να κάνεις το μέγεθος της εικόνας μεγάλο και θέλω να χαμηλώσεις το φωτισμό. Είναι χαμηλός ο φωτισμός. Και θέλω να την κάνεις ταινία και θέλω αυτή η ταινία να εξελίσσεται με normal ταχύτητα. Θέλω να παρατηρήσεις τα γέλια, τον ήχο των γέλιων που πηγάζουν από το περιβάλλον. Θέλω να παρατηρήσεις ότι η κατεύθυνση των ήχων του γέλιου είναι κυκλική και ότι το γέλιο είναι εξωτερικός ήχος. Θέλω να παρατηρήσω ότι είναι απαλή ήχη, να παρατηρήσω ότι το γέλιο είναι αργή και ότι είναι η οξύτητά τους μεσαίη, Ναι. το γέλιο. Και θέλω να παρατηρήσω τα συναισθήματα της χαράς και της αρμονίας που πηγάζουν από μέσα σου και θέλω να παρατηρήσεις ότι νιώθεις μια μικρή ζέστη με αυτά τα συναισθήματα της αρμονίας και της χαράς και δεν νιώθεις καθόλου βάρος. Ναι. Άνοιξε τα μάτια. Ωραία, χαλάρωσε λίγο. Χαλάρωσε λίγο. Σκέψου κάτι άλλο. Καθάρισε την εικόνα που λέμε στον υπολογιστικό προγραμματισμό. Και τώρα θέλω να κλείσεις λίγο τα μάτια και να μου πεις πώς αισθάνεσαι για την κατάσταση που είναι να βιώσεις και η οποία ήταν αρνητική για σένα. Έχει αλλάξει κάτι για σένα? Ναι. Έχει αλλάξει. Μπορείς να προσδιορίσεις τι είναι αυτό Νιώθω καλύτερα, νιώθω χαρούμενη. που θα το βιώσεις? Ναι. Ωραία. Νομίζω ότι η τεχνική μας έχει πετύχει. Σε ευχαριστώ πολύ και πάλι για τη συνεργασία. Και εγώ Να είσαι ευχαριστώ. καλά. Να είσαι καλά.